καταρχήν να πούμε και να ξεκινήσουμε με το βασικότερο, ότι είναι πολύ θετικό το ότι στο κάλεσμα του συνδικάτου μας ανταποκρίθηκαν σωματεία, μεταξύ των οποίων το Σωματείο Συνταξιούχων του ΙΚΑ, το Σωματείο Συνταξιούχων του ΟΕ, το Σωματείο Ειδητικών Υπαλλήλων, η Ένωση Μποροϋπαλλήλων, οι δυνάμεις του ΜΑΣ. Είναι πραγματικά αυτή η κινητοποίησή μας ο τρόπος ο οποίος θέλουμε από εδώ και στο εξής να δουλεύουμε ανά χώρο δουλειάς, ανά γειτονιά, όπου προκύπτει κάθε μικρότερο ή μεγαλύτερο πρόβλημα. Να τονίσουμε εδώ ότι κατορθώθηκε να βρεθεί λύση και να επανασυνδεθεί το ρεύμα των συναδέλφων μας. Είναι μια θετική εξέλιξη που όμως δεν μας επαναπάβει. Δεν μας επαναπάβει γιατί ακριβώς αποδείχθηκε και με αυτές τις εξελίξεις το ότι η λογική και επιχειρηματολογία της κυβέρνησης, ότι όλοι μαζί πρέπει να βάλουμε πλάτη και ότι όλοι μαζί πρέπει να μοιραστούμε τη συνέπεια και αυτή τη κρίση, δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα μεγάλο ψέμα. Ξέρουμε καλά για ποιανού συμφέροντα δουλεύουν, ξέρουμε καλά ποιον εκπροσωπούν και οι σημερινοί κυβερνώντες και οι προηγούμενοι και όλοι αυτοί που περασπίζονται ακριβώς αυτό το μοντέλο ανάπτυξης. Άρα και η σημερινή μας κινητοποίηση δείχνει ξεκάθαρα το ποιος είναι ο δικός μας δρόμος. Η οργανωμένη δράση, η πάλι, έχοντας τις δικές μας ανάγκες, τα δικά μας συμφέροντα στο προσκήνιο. Συνεχίζουμε, κλιμακώνουμε λοιπόν και πάμε και βγαίνουμε πιο δυνατοί. Συναγωνιστές, βρισκόμαστε εδώ πέρα από το μέτωπο Αγώνας Βαστών, εκλεγμένοι στα Διοικητικά Συμβούλια Φοιτητικών Συλλόγων, για να δείξουμε και εμείς με τη σειρά μας την αντίθεση στην πολιτική της κυβέρνησης που αυτή τη στιγμή επιλέγει να κόβει το ρεύμα σε λαϊκά νοικοκυριά. Την ίδια στιγμή που έχουμε μια κυβέρνηση η οποία προσπαθεί να μας πείσει πως τα βάρη της κρίσης θα απομισθούν σε όλους, με κάθε τρόπο αποδεικνύεται πως ασκεί συγκεκριμένη πολιτική, πως επιλέγει για άλλη μια φορά να φορτώσει τα βάρη της κρίσης, της πέρας του λαού, της δικές μας δηλαδή και των οικογενειών μας, την ίδια στιγμή που στηρίζει με κάθε τρόπο το μεγάλο κεφάλαιο. Εμείς βιώνουμε ήδη τα αποτελέσματα αυτά και στις σχολές μας. Όλο το προηγούμενο διάστημα κάνουμε κινητοποίηση ενάντια στην πολιτική που υποβαθμίζει και τα δικά μας δικαιώματα και σήμερα με τη σειρά μας είμαστε εδώ πέρα να στηρίξουμε τους εργαζόμενους, τους συναδέλφους μας, τους γονείς μας και με κάθε τρόπο να αποδείξουμε πως ήρθε η ώρα τώρα να δυναμώσει ο αγώνας σε κάθε σχολή, γειτονιά, σε κάθε τόπο εργασίας απέναντι στη νέα κατάσταση που διαμορφώνεται για να μην υπομισθούμε τελικά τα βάρη της κρίσης για άλλη μια φορά στις πλάτες μας. Εκ μέρους των συνταξιούχων ΟΑΕ Θεσσαλονίκης και γενικά των συνταξιούχων, οι συνταξιούχοι ήταν, είναι και θα είναι στο πλάι των αγώνων απέναντι σε αυτές τις πολιτικές που στόχο έχουν να κόβουν το ρεύμα, να υποβιβάζουν το εθνικό σύστημα υγείας και γενικά να είναι απέναντι στον εργαζόμενο. Είμαστε και θα είμαστε πάντα στο πλευρό όλων αυτών που αγωνίζονται απέναντι σε αυτές τις πολιτικές. Σύμβαση σκλαβικές, αυξήσεις των μισθών, αυτή είναι η απάντηση των εργατών. Τέρμα! Και στις αυτοπάτες είμαι το κεφάλαιο.